Η μπάλα έχει ο Κυράστας και την δίνει στο Λοσάντα που την ξαναπέταξε στον Κυράστα. Ο Κυράστας θα κάνει τη σέντρα και θα κόψει η άμυνα της ΑΕΚ με κόρνερ. Ο Μαύρος συγκεκριμένα που είχε γυρίσει πίσω. Η φάση έγινε γύρω στο πρώτο δεκάλεπτο του αγώνα. Ο Λοσάντα θα χτυπήσει το κόρνερ. Θα διώξει ο Νικολάου, θα έρθει μπάλα στον Καραβίτη. Προσέξτε τη φάση. Ο Καραβίτης θα κάνει το σουτ, τεντωμένο το χέρι του Ιντζόγλου, μέσα στην περιοχή. Μπάλα πήγε στον Κρητικόπουλο. Ο διαιτητής ήταν σε καλή θέση. Ξαναβλέπουμε στο replay το χέρι που έγινε στο σουτ του Καραβίτη. Εδώ ο Νικολάου διώχνει. Εδώ ο Καραβίτης κάνει το control. Τραβιέται η άμυνα Τσάκη για να βγάλει τους Ολυμπιακούς offside. Κάνει το σουτ ο Καραβίτης. Τεντώνει το χέρι ο Ιντζόγλου μέσα στην περιοχή. Ο διαιτητής είναι κοντά στη φάση. Αυτό ήταν πέναλτι. Και αφήνει την μπάλα να έρθει στον Κρητικόπουλο. Την ξαναβλέπετε τη φάση. Και αυτή η φάση διέφυγε και από τον διαιτητή που ήταν σε πολύ καλή θέση. Και από τους Ολυμπιακούς. Αυτό ήταν πέναλτι, διότι το χέρι επήγε στην μπάλα. Προσέξτε ξανά τη φάση. Δεν το αντελήφθη κανένας όμως. Κανένας. Και αντελήφθησαν το άλλο που δεν ήταν. Παίρνει ο Τσάμις, χάνει την μπάλα. Την έχει ο Κυράστας. Εδώ θα κάνει ένα λάθος ο Κυράστας, παραλίγο να αποβεί μοιραίος στον Ολυμπιακό. Είναι στο δεύτερο ημίχρονο αυτό. Χάνει την μπάλα από τον Αρδίζογλου. Ο Αρδίζογλου μπαίνει, θα κάνει κοφτή σέντρα. Ο Βάγνερ θέλει να πιάσει σουτ με το αριστερό, αντί να κάνει με το δεξί, και χάνει την ευκαιρία της ΑΕΚ. Και πάμε τώρα στη φάση του πέναλτι. Ο Ολυμπιακός είναι στην επίθεση με τον Καραβίτη. Προσέξτε πόσες φορές η μπάλα άλλαξε πόδια, έγιναν εσφαλμένες μπάλιες. Η πρώτη του Δελικάρη εσφαλμένη, η δεύτερη του Ιντζόγλου εσφαλμένη. Εδώ στο Δαβουρλί γίνεται φάουλ. Χάνει την μπάλα ο Δαβουρλής, δεν σφυρίζει ο διαιτητής. Η μπάλα πάει στον Καραβίτη και στον Γαλάκο που μαρκάρεται από Ραβούση και Θεοδωρίδη. Θα το ξαναδούμε βέβαια τη φάση αυτή του πέναλτι σε αργή κίνηση και πολλές φορές. Καραβίτης, Δελικάρης. Πάνω στον Ιντζόγλου. Ιντζόγλου κάπου εκεί στο κενοχώρο. Κλειστράει ένα παίκτη ΣΑΚ, την παίρνει ο Δαβουρλής. Ο Δαβουλής θα προχωρήσει, θα του κάνει φάουλο ο Νικολούδης. Θα χάσει την μπάλα ο Δαβουλής, θα πάει στον Θεοδωρίδη την μπάλα, ο οποίος δεν μπορεί να αποκρούσει και κάνει πάσα, κατά λάθος βέβαια, στον Καραβίτη. Ο Καραβίτης την δίνει τώρα στον Γαλάκο. Ο Γαλάκος μπαίνει στην περιοχή, καταδιώκεται από Θεοδωρίδη και στο βάθος από Ραβούση. Κοντρολάρει στην αρχή με το αριστερό και κλείνει προς το εσωτερικό της περιοχής της ενώσεως. Δέχεται την πίεση του Θεοδωρίδη, χάνει ισορροπία και κόβει το απλωμένο πόδι του Ραβούση, με προβολή δηλαδή, την προσπάθεια του κυνηγού του Ολυμπιακού. Να πω τη γνώμη μου. Να την πεις. Δεν είναι πέναλτι αυτή η φάση ποτέ, διότι ο στόχος του αμυνωμένου είναι η μπάλα. Ο Θοδωρίδης απλώς τσαρτζάρει το Γαλάκο. Δεν τον σπρώχνει, δεν τον πετάει κάτω. Ο Ραβούσης που μπαίνει μετά στη φάση απλώνει το πόδι του να πάει στην μπάλα. Όταν στόχος του αμυνωμένου είναι η μπάλα και αποκρούσει με επιτύχει το στόχο του, ό,τι και να γίνει μετά πέναλτι δεν υπάρχει. Δεν υπάρχει αμφιβολία ότι μετά ο Γαλάκος πέφτει επάνω στο απλωμένο πόδι και εξαπλώνεται κάτω. Καμία σημασία δεν έχει αυτό. Σημασία θα είχε αν ο στόχος του ποδιού του Ραβούση, κοιτάξτε εδώ τι γίνεται, ήταν να πέσει κάτω ο Γαλάκος. Ο στόχος του Ραβούση ήταν να διώξει την μπάλα. Την έδιωξε την μπάλα και από εκεί και πέρα πέφτει ο Γαλάκος κάτω. Θα ξεγελάσει τον Στεριούδα και ο Ολυμπιακός θα προηγηθεί 1-0 με το πέναλτι του Καραβίτη. Στη φάση εδώ θα έχουμε τη δεύτερη επιμαχή φάση, η οποία οπωσδήποτε είναι πιο καθαρή. Ο Βάγνερ θα κάνει τη σέντρα, ο επόπτης θα σηκώσει τη σημαία, θα καθυστερήσει ο διαιτητής να σφυρίξει. Η μπάλα θα έρθει στο Μαύρο που ήταν σε καταφανή θέση offside. Προσέξτε τη φάση στο replay. Ο Βάγνερ κάνει τη σέντρα. Τώρα είναι offside. Βγαίνει ο Συνετόπουλος να μαρκάρει τον Παπαϊωάννου. Και είναι τελείως ακάλυπτος ο Μαύρος. Ο υπόπτης έχει σηκώσει τη σημαία, ο διαιτητής καθυστερεί και δημιουργεί αυτή την αναταραχή. Ναι, διότι όταν πήρε την κεφαλιά ο Παπαϊωάννου, ο Μαύρος έχει καλή